Για χρόνια η Honda θα μείνει πιστή στους ατμοσφαιρικούς κινητήρες στα επιβατικά της αυτοκίνητα. Γιατί πιο μπροστά φυσικά έχει ασχοληθεί με τους αγώνες και εκεί υπήρχε ήδη το turbo. Αλλά το 2015 αυτό θα αλλάξει και στα αυτοκίνητα παραγωγής. Εμφανίζεται το Honda Civic Type R FK2 που θα είναι πλέον εφοδιασμένο με ένα turbo κινητήρα και θα είναι το πρώτο αυτοκίνητο παραγωγής της Honda που θα είναι εφοδιασμένο με ένα κινητήρα turbo. Ο κινητήρας θα είναι 2000 κυβικά με 310 άλογα, ενώ η ροπή του θα είναι στα 400 Νm. Και αυτομάτως αυτό θα το κάνει το πιο ισχυρό αυτοκίνητο παραγωγής της Honda μέχρι εκείνη τη στιγμή. Βέβαια, ένα χρόνο αργότερα το NSX θα κλέψει αυτή την πρωτιά από το Type R μας, γιατί αυτό θα γίνει το πιο ισχυρό αυτοκίνητο παραγωγής. Και το συγκεκριμένο Type R δεν θα φτιαχτεί απλώς για να είναι γρήγορο. Θα φτιαχτεί γιατί θα αποδείξει ότι ένα μπροστοκίνητο αυτοκίνητο μπορεί να σταθεί απέναντι από οποιοδήποτε hot hatch. Όπως είπαμε, ο κινητήρας του ήταν ένας 2 VTEC Turbo που δεν εντυπωσίαζε όμως μόνο στα χαρτιά, εντυπωσίαζε και στο δρόμο. Η δύναμή του έρχεται στις μεσαίες στροφές και η ροπή του είναι αρκετή έτσι ώστε όταν πατάς τον γκάζι να τραβάει κατευθείαν το αυτοκίνητο μπροστά. Και όταν ανοίγεις τον γκάζι με τρίτη ή τέταρτη ταχύτητα, καταλαβαίνεις ότι το συγκεκριμένο Type R δεν είναι για αστεία. 0% σε 5,7 δευτερόλεπτα και τελική ταχύτητα που αγγίζει τα 270 χιλιόμετρα την ώρα. Το συγκεκριμένο δεν ήταν αυτό που εντυπωσίαζε για τις επιδόσεις ευθείας, αλλά το πώς χρησιμοποιούσε όλη αυτή τη δύναμη για να μπορέσει να στρίβει και να γράφει χρόνους μέσα στις πίστες. Γι' αυτό το FK2 είναι ένα αυτοκίνητο που όσο περισσότερο το πιέζεις, τόσο πιο καλή οδηγική συμπεριφορά έχει. Και σε αυτό βοηθάει το τιμόνι που είναι άμεσο και σου δίνει όλες τις πληροφορίες που έχει ο δρόμος. Και το μηχανικό διαφορικό μπλοκέ του που σε τραβάει στις στροφές και δεν σε αφήνει να βγεις εκτός. Και το grip του αυτοκινήτου είναι τόσο μεγάλο που μερικές φορές πραγματικά ξεχνάς ότι είναι ένα μπροστοκίνητο αυτοκίνητο. Ναι, βέβαια θα μου πεις, δεν είναι comfort. Ο θόρυβος είναι εκεί και σε καμία περίπτωση δεν είναι χαλαρό. Είναι ένα σκληροπυρηνικό αυτοκίνητο. Για αυτούς που λατρεύουν την οδήγηση, σου δίνει εμπιστοσύνη και αυτό είναι που κάνει τη διαφορά. Παρά όμως τον άγριό του χαρακτήρα, δεν είναι ένα αυτοκίνητο που είναι μόνο για track toy. Έχει μεγάλους χώρους, έχει μεγάλο φόρπαγκαζ και μπορείς να το οδηγείς καθημερινά. Ναι, η ανάρτηση είναι σκληρή, η εξάτμιση κάνει αρκετό θόρυβο, αλλά δεν είναι ένα αυτοκίνητο που φτιάχτηκε για να είναι άνετο. Με το που θα καθίσει λοιπόν στα καθίσματα, γίνεσαι ένα με το αυτοκίνητο. Τα καθίσματα σε αγκαλιάζουν Και για μας που έχουμε μερικά κιλά παραπάνω, σε παραγκαλιάζουν θα έλεγα. γίνεσαι ένα με το αυτοκίνητο και κατευθείαν καταλαβαίνεις που έχεις μπει. Αυτό που σε κουράζει στο συγκεκριμένο αυτοκίνητο είναι ότι κάθε στιγμή σου θυμίζει τι αυτοκίνητο είναι. Με κάθε αλλαγή, σε κάθε στροφή, σε κάνει να χαμογελάς. Είναι για οδηγούς που τους αρέσει η πραγματική οδήγηση. Για μένα προσωπικά ήταν ένα αυτοκίνητο που ήθελα να αγοράσω από την πρώτη στιγμή που βγήκε στην αγορά. Ήρθε η ώρα μετά από 10 χρόνια. Είναι ένα αυτοκίνητο που όχι απλώς είναι γρήγορο, είναι ένα κομμάτι ιστορίας. Είναι εκείνο το σημείο που θα αλλάξει η Honda τη φιλοσοφία της. Να πάει από τους ατμοσφαιρικούς κινητήρες στους turbo. Και τι πιο καλό να το κάνεις με ένα δυνατό Type R με turbo κινητήρα. Είναι ένα αυτοκίνητο εξ ολοκλήρου κατασκευασμένο για ανθρώπους που αγοράζουν αυτοκίνητα από την καρδιά τους. Όχι για ανθρώπους που θέλουν απλώς να μετακινούνται από το σημείο Α στο Β. Είναι για αυτούς τους ανθρώπους που τους αρέσει η οδήγηση. Τους αρέσει όταν θα κάνουν μια διαδρομή να είναι διασκεδαστική. Και το συγκεκριμένο αυτοκίνητο δεν έχει χάσει το χαρακτήρα της Honda. Είναι ένα αυτοκίνητο που σε κάνει να χαμογελάς και να νιώθεις ζωντανός. Αυτά από μένα στο σημερινό βίντεο. Έρχονται και άλλα βίντεο, γι' αυτό κάντε μια εγγραφή, πατήστε κουδουνάκι να μαθαίνετε πρώτοι πότε ανεβαίνει ένα καινούριο βίντεο. Και ένα like άμα σας άρεσε το βίντεο. Αυτά από μένα, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!